τα έχουμε αποστηρώσει ακόμα βέβαια. Θα τα αποστηρώσουμε και τα βράσαμε βέβαια. Τώρα θα τα αποστηρώσουμε. Και θα βάλουμε την πύρα στα μπουκάλια από εδώ, από αυτό το τσουτσούνι εδώ πέρα. Καλησπέρα, Θάνο. Γεια σας φίλοι μου. Τι πύρα φτιάχνουμε σήμερα? Σήμερα θα φτιάξω μια βέλγικη πύρα, σύμφωνα με τις οδηγίες της Brewferm, Ναι. Type Gallia. Όπως λέει και εδώ, είναι μια βέλγικη πύρα. Ναι. Τι λέει? Refreshing, pale amber with a refined bitterness and soft finish. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε από ό,τι καταλάβαμε θα φτιάξουμε έτσι κάποιο good stuff. Από όσο βλέπω εδώ πέρα είναι και κόκκινη, σχετικά ας πούμε. 5,5% αλκοόλ. Θα βάλουμε όμως διπλή ποσότητα, θα βάλουμε και τα δύο τα kit. Οπότε συνολικά από εκεί που θα μας έβγαινε 12 το ένα, τώρα θα το βάλουμε δύο, θα μας βγουν 24 σύνολο. Nice. Πόσα λίτρα? Οπότε, 24 λίτρα. Βγάλει και το κατακάθι το οποίο έτσι όπως το βλέπω, ας πούμε, θα χάσουμε και κάνα λίτρο εκεί. Το πολύ 1,5. Θα έχουμε αρκετά μπουκάλια. Και τώρα ετοιμάζουμε εδώ πέρα, έχουμε ετοιμάσει την ποσότητα της ζάχαρης για την αρχική ζύμωση. Έχουμε αποστηρώσει σχετικά, μάλλον απολυμάνει τον εξοπλισμό που θα χρησιμοποιήσουμε, το θερμόμετρο, το ψελιδάκι, την αεροπαγίδα, όλα αυτά. Εκεί πέρα βράζει το πρώτο νερό το οποίο θα χρειαστούμε προκειμένου να βάλουμε μέσα εδώ πέρα τα καδάκια αυτά, το kit, και να γίνει βασικά πιο ρευστό το περιεχόμενο που μέσα για να το πάρουμε και ευελπιστούμε ότι σε περίπου 1,5 μήνα από τώρα θα γίνουμε λιώμανε από τέτοιες πύρες. Ωραία, ωραία. Πολύ ωραία. Θα έχεις να προσθέσεις κάτι? Αυτά, ναι. Παρεμπιπτόντως, οι προηγούμενες μπύρες που είχαμε φτιάξει ήταν η Gold, είναι lager βασικά, γύρω στο 5% αλκοόλ. Μας βγήκανε γύρω στα 19 μπουκάλια σύνολο. Δεν το δοκιμάσαμε έτσι για την πλάκα, ακόμα είναι άγουρη βέβαια, αλλά έχει φτιάξει τη σωστή ποσότητα αλκοόλ και σε περίπου τέλη Σεπτεμβρίου, αρχές Οκτωβρίου θα είναι έτοιμες. Και αυτές βλέπετε εδώ πέρα το πρώτο staff. Μην δίνετε σημασία στις ετικέτες εδώ πέρα μπροστά, είναι οι δικές μας μπύρες. Πώς τις είχαμε ονομάσει? Κάτουρο. Ναι, κάτουρο. Κάτουρο. Αυτά. Ναι, όσο περίεργο για να ακούγεται, ο Θάνος είχε έτσι από μικρός αρχές φαλάκρας. Το μπιφτέκι εδώ, ρε, που ξέρεις, αρχίζουν οι άκρες αυτές τις γονίτες και πηγαίνουν προς τα μέσα και μετά μένει αυτό εδώ πέρα το μπιφτέκι μπροστά και όλα τα άλλα έχουν αραιώσει. Δηλαδή, εντάξει ρε μελάκα, παίρνεις την πύρα και άμα έτσι λίγο τη βράσεις, κάνει ρε παιδί μου, κάνει. Χρειάζεται και μετά αυτό άμα γίνει, είναι καλή είναι ρε. Δηλαδή δεν έχω δοκιμάσει ποτέ, αλλά εντάξει. Από τα δεξιά Και από αριστερά. Και δεν έχω δει μία κάθετη παλιά. Θάνο, πες μας έναν ανέκδοτο. Αλλά δεν θα γελάσεις καθόλου στο υπόσχομαι. Με ξέρεις δηλαδή, έτσι. Εντάξει. Ωραία. Είναι τώρα να στυπάς τη δεκαετία του 60. Πότε ήταν η ποτοαπαγόρευση στην Αμερική? Η ποτοαπαγόρευση στην Αμερική, Θάνο, ήταν τη δεκαετία του 20 και του 30. Του 60 λοιπόν, τη δεκαετία που βγήκε η ποτοαπαγόρευση στην Αμερική. Πάει να στυπάς σε ένα μπαρ, ρε παιδί μου, φαντάζομαι σέρβιραν λεμονάδες και άλλα τέτοια φλόρικα ποτά, ρε παιδί μου, ας πούμε. Ποτά, εισαγωγικά. Ναι. Και πάει εκεί πέρα και λέει: Ξέ παρακαλώ, ρε φίλε, έχω ακούσει ότι εσύ εδώ πέρα σερβίρεις και ποτά κανονικά με αλκοόλ. Και του λέω: Σε φίλε, δεν ισχύει αυτό πάνω. Του λέει: Αποκλείεται, κάπου αλλού θα πρέπει να πας. Ρε φίλε, σε παρακαλώ, ξέρω εδώ πέρα ότι έρχονται τα παιδιά, κάποιοι φίλοι μου λένε ότι βρίσκουν αλκοόλ από σένα. Ρε φίλε, εντάξει, αλλά πιο σιγά, ρε φίλε. Να μας ακούσουν, να μας κλείσουν μέσα από τη ασφάλεια, εδώ πέρα να μας κόψουν ένα πρόστιμο, να σου κλείσουν το μαγαζί. Λοιπόν, λέει: Θα δεις τι θα κάνουμε. Δεν μπορώ να σου σερβίρω κανονικά, λέει, αλκοόλ. Έχω μόνο καμπάρι εδώ μεταξύ, λέει. Αλλά δεν μπορώ να σου σερβίρω, λέει, έτσι. Θα πρέπει να. Γιατί άμα δουν το ποτήρι δεν είναι το αλκοόλ, θα με πάνε μέσα. Λέει: Τι έχω πρόχειρο, λέει. Βλέπει, ξέρω εγώ, ένα πλαστικό ρε παιδί μου που έβαζε βούτυρο μέσα, ρε παιδί μου, τη θήκη, η οποία ήταν άδεια, ρε παιδί μου. Λέει: Θα σου βάλω, λέει, μέσα στο βούτυρο, ρε παιδί μου. Κανονικά θα φαίνεται σαν να είναι βούτυρο, ρε παιδί μου, κλειστό, και εσύ θα ανοίγει το καπάκι και θα πίνει λίγο που και που, ρε παιδί μου. Αλλά μέσα θα έχει καμπάρι. Γιατί όπως είπαμε ποτέ δεν μπορώ να σου βάλω. Λοιπόν, και του βάζει μέσα, ρε παιδί μου, το καμπάρι, οπότε ο άλλο το παίρνει μαζί του, ξέρω εγώ. Όταν δεν είναι κόσμο, το ανοίγει και πίνει. Όταν το βλέπει αυτό κάποιο, ξέρω εγώ, το κρατασχέρι, λέει βούτυρο θα είναι. Οπότε το ηθικό δεν ήταν ποιο είναι. Ο κόσμο το είχε βούτυρο και αυτό κρυφό καμπάρι.
Ηλίθιος. Είσαι ηλίθιος. Μαλάκα, δεν κατάλαβα. Εγώ όταν το άκουσα, γιατί πέθανε ένα κομμάτι της ψυχής μου. Γιατί να μην πεθάνει και ένα δικό σου, ρε φίλε. Πες το κι εσύ σε κάποιον άλλον για εκδίκηση. Ωραία. Και έχουμε να βράσουμε άλλα 30. Καθώς αδειάζαμε το... από το έναν μπουβά στον άλλον την πύρα, ο Θάνος επειδή είναι άπλιστος, ήθελα να αδειάσουμε όσο πιο πολύ γίνεται, με αποτέλεσμα να ρίξουμε 5 κιλά κατά κάθι, ας πούμε. 5 κιλά. 5 κιλά. Μαλάκα, η προπαγάνδα ίδια, έτσι. Ναι, 5 κιλά. 5 κιλά εδώ. Το μόνο κακό είναι ότι είσαι ντυμένος κατά τη διάρκεια. Δεν είσαι γυμνός. Όπως είχες υποσχεθεί πριν το βίντεο ότι θα είσαι. Βράζω 52 μπουκάλια μπύρας. Τα ρούχα σου δεν τα έχεις βγάλει όμως. Ναι, δεν είναι Αυτή και πολύ είναι. έξυπνο να είμαι σε μια πιτσιλιστή κατσαρόλα δίπλα. Με το παλαμάρι απ' έξω, Γυμνόσιλος και με τον πελοπίδα πεις κάτι για τον Νίκο, τον φίλο μας, να το πεις ευθέως και όταν είναι μπροστά. Όχι μέσω βίντεο όταν λείπει. Αυτό. Μαμά, μαμά, σ' αγαπώ. Μην με βαράς, μαμά, σ' αγαπώ. Μαλάκα, το γεγονός ότι τον αναφέρουμε ακόμα γιατί δεν είναι εδώ, είναι η πιο κοντινή εκδοχή του να έχει κάποτε φίλους. Ναι. Το γεγονός ότι κάποιοι ασχολούνται με αυτόν, ρε παιδί μου, γενικώς. Και αυτό δεν θα κοπεί, Νίκο, που είπα. Και ότι συμφωνείς, δεν θα κοπεί καθόλου. Απλά θα είναι μες στο βίντεο. Γιατί άλλοι άνθρωποι πατάνε το κουδούνι το σανσέρ με τον αντίχειρα και άλλοι με το δίκτυ? Για να έρθει το σανσέρ. Είσαι καθυστερημένος.